Γεια σας, είμαι η Βίκη και αυτό είναι το Vicki's Me. Είμαι εδώ σήμερα για να σας φέρω το πρώτο βίντεο του Vicki's Me, γεγονός το οποίο από μόνο του με κάνει φοβερά και τρομερά χαρούμενη. Και αυτό γιατί, εντάξει, βιντεάκια στο YouTube παρακολουθούμε όλοι χρόνια τώρα, όμως τα 3 τελευταία χρόνια έχω να σας εκμυστηρευτώ ότι παρακολουθώ βιντεάκια στο YouTube φανατικά. Τύπου με τις ώρες, τύπου άσε με τροφή και νερό και YouTube φυσικά, και είμαι πολύ ok για ώρες, για μέρες. Βλέποντας λοιπόν τέτοια βιντεάκια και κυρίως από YouTubers του εξωτερικού, ένιωσα και εγώ την ανάγκη να κάνω το δικό μου YouTube κανάλι, το οποίο βέβαια δεν πήγε όπως τα περίμενα. Δηλαδή, πάντα κάτι κολλούσε, πάντα κάτι καθυστερούσε, πάντα κάτι στράβωνε την τελευταία στιγμή. Μία εξοπλισμός, η σωστή κάμερα, τα σωστά φώτα, ο σωστός φακός, το background. Δεν έχω αφιερώσει τόσο φοβάσου όσους θα ήθελα. Εν πάση περιπτώσει, όλα αυτά όμως τέρμα τα αστεία. Σήμερα ξεκινάμε το YouTube. Για αρχή δεν θέλω να πούμε πάρα πολλά για το κανάλι. Σίγουρα ξέρω ότι δεν θα είναι fashion κανάλι. Όχι. Δεν θα είναι επίσης beauty κανάλι, καθαρά beauty κανάλι. Χωρίς αυτό να αποκλείει το γεγονός ότι μπορεί να υπάρξουν και κάποια τέτοια βιντεάκια. Θα έχουμε lifestyle βίντεο, θα έχουμε σίγουρα DIY, μπορεί να έχουμε και vlog. Δεν ξέρω, δεν θέλω να περιοριστώ από την αρχή, θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Εδώ είμαστε, θα τα συζητάμε στην πορεία. Και ερχόμαστε στο πρώτο βίντεο. Το πρώτο βίντεο, επειδή δεν με γνωρίζετε, το αντιλαμβάνομαι, θα είναι ένα ασμπέτε. Τι με κοιτάτε, ασμπέτε? Όχι, εξερχάκος, ελληνικός κινηματογράφος 0, τίποτα, μόνο Walking Dead. Εντάξει, τέλος πάντων, σε εσάς να πω ότι θα είναι ένα to know us better. Δηλαδή, θα πούμε τα 10 παράξενα, τα 10 περίεργα πράγματα για μένα. Ντρέπομαι τόσο πολύ που θα το πω τώρα αυτό το YouTube. Έχω κάνει σκονάκι στην πρώτη δημοτικού. Θα μου πεις γιατί? Anyway, τα σκονάκια δεν μ' άρεσαν ποτέ, δεν έκανα ποτέ, και αν θα ήθελα να κάνω δεν το έκανα γιατί φοβόμουν μην με πιάσουν. Στην πρώτη δημοτικού λοιπόν ήμουν με μία φίλη μου που ήταν γυμνάσιο και ετοίμαζε σκονάκι. Τώρα Οδύσσια, Ηλιάδα, δεν ξέρω τι, πρώτη, δεύτερη γυμνασίου. Έβαζα περιπτώσει, της λέω Ντίνα, τι είναι αυτό? Μου λέει σκονάκι. Δηλαδή, τι είναι το σκονάκι? Μου εξηγεί ότι το σκονάκι το κάνουν οι μαθητές για να παίρνουν καλύτερο βαθμό. Εντάξει, τώρα λέω, θα κάνω σκονάκι. Πάντα ήθελα καλύτερο βαθμό. Να μου πεις 10 είχα κι εγώ και όλη τάξη, γιατί πρώτη δημοτικού. Οκ. Ετοιμάζω λοιπόν το σκονάκι. Βέβαια δεν μου είπε η Ντίνα ότι έπρεπε να το κρύψω κάπου, και εγώ το άπλωσα στο θρανίο μου και άρχισα να αντιγράφω το Νάι Λόλα, ένα μήλο κτλ. Όπου εντάξει, μετά πήγε φυσικά η κυρία μου στο γραφείο γονέων και κινημόνων, πώς λέγεται αυτό, και Βρεζίλη, η μαμά μου φυσικά, οι υπόλοιποι γελούσαν. Εν πάση περιπτώσει, πάμε στο νούμερο 2. Ας μιλήσουμε για το σινεμά. Οκ, μου αρέσει πάρα πολύ να βλέπω ταινίες, φαντάζομαι σε όλους, αλλά προτιμώ να τις βλέπω σπίτι μου. Γιατί όταν θα πάω στο σινεμά και άδεια να είναι η αίθουσα και 5 νοματέοι να είμαστε, ο ένας δίμετρος ή αυτός που θα έχει την αφάνα μαλλί θα κάτσει μπροστά μου. Ξέρω γιατί. Anyway, πάμε στο νούμερο 3. Έχω και εγώ το σκονάκι μου. Το νούμερο 3 αφορά ένα στοιχείο του χαρακτήρα μου που δεν μου αρέσει καθόλου και ενοχλεί πάρα πολύ τους γύρω μου. Κυρίως τον Τόλι όταν έρχεται από τη δουλειά, σωστά? Ναι. Γιατί μου έχει πει, και θέλω να σας το μεταφέρω, ότι όταν γυρνάει από τη δουλειά δεν ξέρει τι θα συναντήσει. Δηλαδή, μία μέρα μπορεί να είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, τρελά χαρούμενη, για κάποιο λόγο, χωρίς λόγο. Δεν πειράζει. Και το ζω έντονα, ρε παιδί μου, μπορεί να είμαι κάπως έτσι. Την άλλη μέρα μπορεί να είμαι στα πατώματα, να κλαίω, να χτυπιέμαι για κάποιο λόγο που μπορεί να μην είναι και πολύ σοβαρός. Μπορεί να βάζω μουσική τέρμα. Εν πάση περιπτώσει, φαντάζομαι ότι αυτό δεν είναι πολύ φυσιολογικό. Drama queen με λένε κάποιοι άλλοι απλώς του γιατρού. Πάμε στο νούμερο 4. Στο νούμερο 4 έχω γράψει Χριστούγεννα. Τι εννοώ με αυτό?
Τα Χριστούγεννα παλιά τα μισούσα. Δεν ήθελα να στολίζω, δεν ήθελα να ζω Χριστούγεννα, ήθελα να κλείνω μέσα στο δωμάτιό μου, να μην βγαίνω. Οτιδήποτε είχε σχέση με στολίδια, με χριστουγεννιάτικα τραγούδια, μπλιάχ, ήμουνα πιο πολύ του καλοκαιριού κτλ. Εδώ και 3 χρόνια μου αρέσουν πάρα πολύ τα Χριστούγεννα. Τρελαίνομαι, στολίζω 2 δέντρα. Φέτος ανυπομονώ να ετοιμάσω χριστουγεννιάτικα βιντεάκια. Έχω σκεφτεί από τώρα τι θα κάνω. Θέλω να ντυθώ η Βασίλισσα, θέλω να ντυθώ τα πάντα. Και ναι, στο νούμερο 5, κάποια στιγμή πρέπει να μάθω να μετράω. Στο νούμερο 5 έχω γράψει κάτι το οποίο δεν ξέρω πώς θα σας το πω χωρίς να μου πετάξετε ντομάτες. Στην προηγούμενη μου ζωή, σίγουρα, δεν δέχομαι αντιρρήσεις, σίγουρα θα ήμουν έτσι ένα πολύ cool California girl surfer. Σίγουρα, θα έκανα surf στην προηγούμενη ζωή. Σε αυτή τη ζωή ωστόσο, ούτε καν να σηκώσω τη σανίδα του surf δεν μπορώ. Αρκούμε στο να βγάλω μια φωτογραφία για το Instagram. Αυτό. Στο νούμερο 6. Στο νούμερο 6 έχω γράψει κάτι για τον Beverly Hills. Τι σημαίνει αυτό? Από την 3η δημοτικού που ξεκίνησε τον Beverly Hills, το παλιό, Brandon, Dylan κτλ. Δεν σταμάτησα να το βλέπω μέχρι τη Δευτέρα Λυκείου που τελείωσε το Beverly Hills. Μην υπολογίσετε ηλικίες κλπ. Οκ, ναι. Το βλέπα φανατικά, θα ήθελα πάρα πολύ να ζω εκεί, στο Beverly Hills, να πηγαίνω σε αυτό το σχολείο. Θεωρούσα το δικό μου σχολείο πάρα πολύ βαρετό συγκριτικά. Όμως αυτό, όντας μικρό κοριτσάκι, με επηρέαζε λίγο. Ίσως και με τον κακό τρόπο, γιατί γράφοντας μια έκθεση, έτσι, στα αγγλικά, όταν πρωτοαρχίσαμε να γράφουμε εκθέσεις, έγραψα για ένα περιστατικό που είχα δει. Ήταν αυτό το περιστατικό που η Kelly είχε πάρει κάποια μεγάλη δόση και χτυπούσε τη μαμά της και εκείνη έπρεπε να μην της ανοίγει. Εν πάση περιπτώσει, όλο αυτό το μετέφερα στην έκθεσή μου και όπως καταλαβαίνετε, η δασκάλα των αγγλικών μου κάλεσε τη μαμά μου πάλι ξεφτύλα δεύτερη φορά αυτή η μητέρα, πώς να αντέξει. Και ρωτούσε φυσικά τη μητέρα μου αν υπάρχει κάποιος με πρόβλημα στην οικογένεια, από πού τα βλέπω αυτά, από πού τα μαθαίνω. Τέλος πάντων, φτάνουμε στο νούμερο 7. Στο νούμερο 7 έχω βάλει την αγαπημένη μου φράση. Αυτή η φράση, δεν ξέρω αν μου την κολλήσω ο Μιτσινάς, γιατί τον αγαπώ κιόλας. Δεν ξέρω από πού την έχω κολλήσει, αλλά κλαίω συνέχεια. Και είναι φυσικά μη με σκάς. Στο νούμερο 8. Στο νούμερο 8 έχω βάλει την αγαπημένη μου κίνηση. Δεν ξέρω, για κάποιο λόγο νομίζω ότι είναι πολύ cool και την κολλάω και σε άλλους, την κάνουν και άλλοι. Θα με δεις αυτή την κίνηση να την κάνω σε κλαμπ, θα με δεις να την κάνω σε καφετέριες, θα με δεις να την κάνω στο δωμάτιό μου στον δρόμο, δεν ξέρω τι. Εύχομαι στον δρόμο να μην με δεις να την κάνω αυτή την κίνηση, γιατί tragic. Εν πάση περιπτώσει, στο νούμερο 9 έχω βάλει τη φοβία μου για τις ενέσεις, για τα νοσοκομεία, για οτιδήποτε έχει να κάνει με τέτοια πράγματα, πλιάχ. Και μιας και λέμε για ενέσεις, δηλαδή τύπου με το που βλέπω την ένεση πέφτω. Θυμάμαι μια φορά που είχα πάει την αδερφή μου να κάνει ένεση. Τι είναι, να της πάρουν αίμα, έτσι, και κάποιο έλεγχο, δεν θυμάμαι τι. Και η Ιωάννα, πήγα να τη συμπαρασταθώ. Και φυσικά λιποθύμησα πρώτη, γιατί εντάξει απ' έξω ήταν ένα σωρό γιαγιάδες οι οποίες είχαν πιάσει όλες τις καρέκλες και δεν μπορούσα να κάτσω και έπεσε και η αδερφή μου από την άλλη και ξύπνησα στην άλλη μεριά του νοσοκομείου ιατρίου, δεν θυμάμαι τι ήταν, με 150 γιαγιάδες πάνω από το κεφάλι μας να φωνάζουν τύπου αυτά τα νέα κορίτσια με τις δίαιτες και στο νούμερο 10 έχω βάλει την ανάγκη μου να είμαι 24 ώρες το 24ωρο συνδεδεμένη στο ίντερνετ. Χωρίς Wi-Fi δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Νιώθω ότι καταραίουν τα πάντα. Θέλω να είμαι όλη την ώρα στο Instagram, όλη την ώρα στο Facebook, στο Twitter, όχι το Twitter, τώρα το σκέφτομαι. Όχι, το έχω παρατημένο. Μήνυμα να μου ήρθε δηλαδή, είτε στο Viber είτε στο Facebook και δεν ξέρω ποιος είναι, είναι αποδιοργανώμενα τελείως και όχι, πρέπει να είμαι συνδεδεμένη. Και κάπως έτσι τελειώνει το πρώτο μου βίντεο και ελπίζω να σας άρεσε. Από εσάς τώρα θέλω να κάνετε like, αν θέλετε να κάνετε και share γιατί όχι, και αν σας άρεσε να κάνετε και ένα subscribe, γιατί έτσι θα συνεχίζω να κάνω βιντεάκια και τα επόμενα νομίζω θα είναι πολύ καλύτερα από ένα απλό βίντεο γνωριμίας. Like λοιπόν, subscribe και θα τα δούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!